Καλημέρα παιδιά. Ένα bet μόνο έβαλα στο άσκο σήμερα. Ήταν 88 ευρώ κέρδος πριν από μισή ώρα που να τα ανεβάσω στο blog και στο facebook. Έχει φτάσει 94, έχει σπάσει όλα τα ρεκόρ σήμερα. Δηλαδή η ώρα είναι 11:45, όπως βλέπετε και κάτω στη γωνία, ή αν θέλετε 5:54 ώρες πριν ξεκινήσει αυτή η κούρσα, και έχουν βγάλει 94 ευρώ αυτή τη στιγμή και έχουν πτωτική πορεία. Μπορεί να μου δώσει παραπάνω. 98 βλέπετε, ανέβηκε μόνο του όσο περνάνε και γράφουν τα δευτερόλεπτα. Είναι από τις σπάνιες περιπτώσεις, αλλά συνέβη και αυτό σε αυτή την περίπτωση. Συνήθως βάζω 6, 7, 8, 10 άλογα. Τώρα έβαλα αυτά τα δύο μόνο στην κούρσα του άσκοτ, επειδή τα βλέπω πολύ και τα μελέτησα πολύ. Και κοιτάξτε τι γίνεται, έχει φτάσει στα 98 ευρώ αυτή τη στιγμή. Αυτά και μόνο. Θα ανέβω, θα ξανάρθω με άλλο βίντεο. Καλή σας μέρα.